Ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Θα σας μιλήσω για τα φαράγγια, για τα άβατα φαράγγια. Προορισμός μου είναι τα άβατα φαράγγια του κόσμου. Η εξερεύνηση, η φωτογράφηση, η χαρτογράφησή τους. Τα άβατα φαράγγια είναι αυτά που δεν μπορεί ένας απλός περιπατητής, ένας απλός ορειβάτης να τα προσεγγίσει. Χρειάζεται ομάδα, χρειάζεται ειδικό εξοπλισμό, γνώσεις, χρειάζεται πίστη, θάρρος, επιθετική αντιμετώπιση και ψυχικά αποθέματα. Είναι ένα ταξίδι μοναδικό στις φλέβες της γης. Ένας περίπατος στα τελευταία ανεξερεύνητα κομμάτια αυτού του πλανήτη. Πριν από αρκετά χρόνια, ένας νέος κόσμος ξεδιπλώθηκε μπροστά μου. Δεν με άφησε ανεπηρέαστο. Μου έδωσε κίνητρα για να συνεχίσω. Μου έδωσε δύναμη για να προχωρήσω. Να ψάξω το άγνωστο. Βρήκα εκεί τον κίνδυνο, τη γαλήνη. Βρήκα τον ίδιο με τον εαυτό. Βρήκα την ισορροπία. Ένας μυστήριος κόσμος, μακρινός, ασύμβατος από όλα τα συνηθισμένα. Πριν από 40-50 χρόνια, στα άβατα φαράγγια δεν πήγαινε κανείς. Ήταν τα μέρη που κατοικούσαν οι θεοί, τα τέρατα, οι δαίμονες, οι νεράιδες. Ήταν τόποι λατρείας, τόποι προσκυνήματος, τόποι απροσπέλαστοι και ανέγγιχτοι. Οι άνθρωποι τα κρατούσαν μακριά, σε απόσταση ασφαλείας. Μέχρι εκείνα τα χρόνια, η καθημερινότητα των ανθρώπων εμπεριείχε την ανάγκη για επιβίωση. Εμπεριείχε τον κόπο, εμπεριείχε τον κίνδυνο. Δεν υπήρχε λοιπόν ανάγκη για να τα εξερευνήσει κανείς. Ο φόβος και η μυρολατρεία κυρίευε στις καρδιές των ανθρώπων. Δεν τους άφηνε να πλησιάσουν. Σιγά-σιγά, όσο οι πόλεις μεγάλωναν, ο άνθρωπος απομακρύνθηκε από τη φύση. Τόσο μεγάλωνε το πάθος του για αυτήν, τα άγρια βουνά τον καλούσαν να γυρίσει πίσω. Η ομορφιά τους, η ανάγκη για περιπέτεια, η μαγεία και η πρόκληση για ευχαρίστηση. Ο άνθρωπος έχει απομακρυνθεί στις μέρες μας από το φυσιολογικό τρόπο ζωής, που για χιλιάδες χρόνια είχε συνηθίσει. Δεν καλλιεργεί πια τη γη, δεν ψαρεύει, δεν κυνηγά. Όλα αυτά γίνονται μαζικά από βιομηχανίες. Για ό,τι χρειάζεται, επισκέπτεται απλά ένα σούπερ μάρκετ. Εκεί βρίσκει ό,τι αγαθά, ό,τι υλικά χρειάζεται. Ο άνθρωπος πια έβγαλε τον κίνδυνο από τη ζωή του, από την καθημερινότητά του. Έχασε την επαφή με τη φύση, τα φυσικά φαινόμενα, τον καιρό. Έκανε τη ζωή του πιο άνετη, πιο ξεκούραστη, πιο χαλαρή. Τα άβατα φαράγγια σήμερα είναι τόποι όπου πολλοί άνθρωποι ανά τον κόσμο κάνουν την τρέλα τους. Βρίσκουν την ισορροπία τους, λειτουργούν καλύτερα, κρατώντας σε ασφαλή απόσταση τη ρουτίνα τους. Η δραστηριότητα αυτή λέγεται canyoning, δηλαδή κατάβαση άβατων φαραγγιών. Είναι ουσιαστικά ένα πέρασμα φαραγγιών που έχουν καταράχτες ή άλλες δυσκολίες σε όλο το μήκος τους και που η διάσκησή τους γίνεται στην κήτη, μέσα από το νερό και το πέρασμά μας από το ένα επίπεδο στο άλλο γίνεται με σκοινιά και διάφορα άλλα τεχνικά μέσα. Η τεχνολογία και ο εξοπλισμός μας παρέχουν δυνατότητες που πριν από χρόνια δεν θα μπορούσαμε να φανταστούμε.
μας δίνουν την ψευδέστηση του ελέγχου. Ξεχνάμε έτσι την ανίποτη δύναμη της φύσης, την απέραντη δύναμη των φαραγγιών και την ενέργεια που κρύβουν μέσα τους. Τα άβατα φαράγγια δεν είναι μόνο πέτρες νερό. Είναι όνειρα, είναι επιθυμία, είναι αναζήτηση, είναι άγνωστο. Είναι φαράγγια του μυαλού μας που εξερευνούμε γιατί δεν ξέρουμε. Υπάρχει ένα είδος τρέλας που μας υποστηρίζει συνεχώς να πάμε. Είναι μια σιρήνα που μας καλεί κοντά της. Είναι τα γλυπτά της φύσης που πρέπει να ανακαλύψουμε. Τα άβατα φαράγγια είναι άγρια, είναι σκληρά, είναι επικίνδυνα. Είναι αυτό που μπορούμε να φανταστούμε στα καλύτερά μας όνειρα. Η πηγή της επικινδυνότητας και της περιπέτειας, το κάλεσμα για το άγνωστο, εκεί που το στομάχι δένεται κόμπος, εκεί που η καρδιά φεύγει από το σώμα, εκεί που κλαις σαν μωρό από το φόβο, κρεμασμένος από μια κλωστή. Εκεί που η ομορφιά και το δέος αποκτά υπόσταση. Δεν είναι κάτι άλλο από το να περπατάς στην κόψη ενός ξηραφιού, χωρίς να ξέρεις αν θα πέσεις από ψηλά, αν θα πνιγείς, αν θα γίνεις ένα με τις πέτρες, ένα με το νερό. Κάνοντας αυτό νιώθουμε πιο ζωντανοί. Ξέρουμε κάθε δευτερόλεπτο ότι μπορεί να πεθάνουμε, να τελειώσουν όλα, έτσι απλά. Υπάρχει ένα γνωμικό που λέει ότι γεννιόμαστε μόνοι μας και πεθαίνουμε μόνοι μας. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Γεννιόμαστε μαζί με κάτι που μας ακολουθεί σε όλη μας τη ζωή. Από το πρώτο άνοιγμα των ματιών μας μέχρι και το τέλος. Αυτό είναι ο φόβος. Ο φόβος είναι ίσως ο μόνος συνοδοιπόρος μας σε αυτή τη ζωή. Χωρίς φόβο, απλά πεθαίνεις. Το μόνο πράγμα που μας ακολουθεί μέχρι και την τελευταία μας μέρα, όταν αποχαιρετήσουμε αυτόν τον κόσμο. Για μένα, προορισμός μας είναι να ξεπεράσουμε το φόβο μας. Έστω και για λίγο, να νικήσουμε τον ίδιο μας τον εαυτό, να κάνουμε αυτό που δεν μπορούμε. Να επεκτείνουμε τα όρια μας. Ένα φλερτ με το θάνατο. Λίγα λεπτά χωρίς φόβο. Για αυτά τα λίγα λεπτά που σκοτώνουμε το φόβο μας και κάνουμε τα βήματά μας στο άγνωστο. Γι' αυτό ζούμε, γι' αυτό πρέπει να ζούμε. Η εξερεύνηση του αγνώστου περικλεί μια μοναδικότητα. Μέρη που κανείς άλλος δεν έχει ξαναδεί, κανείς άλλος δεν έχει ξαναπάει. Αναζητώντας πολλές φορές, φτάνει στα όρια της μέθης, της παράνοιας, της ολοκλήρωσης και της κατάκτησης. Τα φαράγγια υπάρχουν εδώ πριν καν δημιουργηθούμε εμείς. Μας είδαν να ερχόμαστε, θα μας δουν να φεύγουμε. Τα βουνά θα συνεχίσουν να κινούνται αδιάκοπα. Το νερό θα δημιουργεί κύματα από βράχους που θα γίνεται άμμος και θα γίνεται βυθός και πάλι βουνό. Τα φαράγγια θα είναι πάντα εκεί. Θα είναι φλέβες που θα μεταφέρουν το αίμα στην καρδιά της γης. Δεν ξέρω αν μπόρεσα να προσεγγίσω λίγο τη φαντασία σας. Θα ήθελα να μοιραστώ και μαζί σας μερικές εικόνες από διάφορες χώρες. Θα σας πω μερικές. Θα δούμε μερικές φωτογραφίες από την Ινδονησία, τη Μαδαγασκάρη, το πράσινο ακροτήρι, τη Μαδέρα, τη Μαγιόρκα, την Ισπανία, την Πορτογαλία, τη Γαλλία, την Ελβετία, τη Μαρτινίκα,
την Αριζόνα στην Αμερική, Finger Lakes στη Νέα Υόρκη, τον Άγιο Δομήνικο, την Ελλάδα και φυσικά την Κρήτη. Θα ήθελα να σας προτείνω γενικά στη ζωή σας να τολμάτε και να έχετε θάρρος να κάνετε πράγματα, να βγαίνετε έξω στη φύση, να αφήσετε λίγο το κινητό σας στο Facebook και τον καναπέ και να αγωνιστείτε για αυτά που ίσως ονειρεύεστε και να φτάνετε σε κάποια κορφή που μπορεί να μην είναι ένα βουνό, να είναι ένα όνειρό σας. Να φτάνετε μέχρι το τέλος. Να πέφτετε και να σηκώνεστε και πάλι ξανά να συνεχίζετε. Ακόμα και αν πέσετε και χτυπήσετε πολλές φορές. Μην κοιτάζετε πίσω, να κοιτάζετε μπροστά. Έχει τεράστια μαγεία να κατακτάτε αυτό που αγαπάτε. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.